Αρχικά, ορίζουμε την ζώνη υψηλής στεγάνωσης, η οποία εκτείνεται περιμετρικά του κτηρίου. Στη συνέχεια, απαιτείται η χρήση στεγανοτικού υλικού τσιμεντοειδούς βάσης κατά μήκος της ζώνης στεγάνωσης. Έπειτα, τραβάμε ράματα στο κτίριο για να μπορέσουμε να πετύχουμε τέλειο αλφάδιασμα και επιπεδότητα στο σύστημά μας. Στην πορεία, ανακατεύουμε το υλικό επικόλλησης τσιμεντοειδούς βάσης FGL Thermo 1. Αφού έχουμε έτοιμη τη Thermo 1, την απλώνουμε περιμετρικά και στο κέντρο της θερμομονωτικής πλάκας Durosol και στη συνέχεια επικολλούμε την πλάκα στον τοίχο. Όλες οι πλάκες Durosol επικολλούνται χτιστά στην επιφάνεια εφαρμογής. Κατόπιν, ανοίγουμε τρύπες στις ενώσεις των θερμομονωτικών πλακών Durosol και τοποθετούμε τα βύσματα για μηχανική στήριξη. Τρίβουμε τις πλάκες όπου χρειάζεται για να αλφαδιάσουμε την επιφάνεια. Στη συνέχεια, αναμειγνύουμε την FGL Thermo 3 με νερό και ανακατεύουμε. Αφού ετοιμάσουμε το μείγμα μας, το στρώνουμε με την οδοντωτή σπάτουλα στην επιφάνεια και στη συνέχεια εγκυβωτίζουμε το ιαλόπλεγμα 160 γραμμαρίων στην Thermo 3. Σε όλες τις γωνίες του κτηρίου, τους λαμπάδες και τα πρέκια των ανοιγμάτων, τοποθετούμε γωνιόκρανα και νεροσταλάκτες αντίστοιχα. Πρώτα απλώνουμε την Thermo 3 και έπειτα τοποθετούμε το γωνιόκρανο και εγκυβωτίζουμε με τη σπάτουλα. Σιγουρευόμαστε με το αλφάδι ότι είναι ίσια η επιφάνεια και δεν έχουμε αποκλίσεις. Το ίδιο γίνεται και στο νεροσταλάκτη. Αφού τρίψουμε την επιφάνεια όπου χρειάζεται, περνάμε το ακριλικό αστάρι νερού για να δημιουργήσουμε καλύτερη πρόσφυση στην επιφάνεια.
Στη συνέχεια, περνάμε το ακριλικό σιλικονούχο χρωμοσοβά Leoplast στην απόχρωση που επιθυμούμε για το τελικό αποτέλεσμα της επιφάνειας.